Το αραβικό πάθος είναι ένα προσωπικό ημερολόγιο. Πρόκειται για ένα βιβλίο από το πάθος της ψυχής μου. Είναι ένα ταξίδι που έκανα κατά τη διάρκεια των 2 τελευταίων έτων στις χώρες όπου υπήρξαν επαναστάσεις. Επειδή μου φάνηκε βασικό να πάω να ζήσω από κοντά τι συνέβη στην καρδιά των επαναστάσεων, τα άτομα που τις έκαναν, τις υπέφεραν και τις έζησαν. Ταξίδευσα στην Τινησία, στο Ομάν, διαμέσου της Λίβιης, στην Αίγυπτο, στην Ιεμένη, Συρία φυσικά, στο Λίβανο, στην Παλαιστίνη, Ισραήλ, Μπαχρέιν, Κατάρ, Σαουδική Αραβία. Παντού για να προσπαθήσω να καταλάβω τι συμβαίνει σήμερα στο αραβικό κόσμο. Και το έβαλα αυτό σε μια προοπτική, σε σύγκριση με τα 40 χρόνια που έχω περάσει να μελετώ αυτή την περιοχή. Αυτός είναι ο σκοπός του βιβλίου «Το αραβικό πάθος».